Εφράνθητη έρημος διψώσα, αγαλιάστο έρημος και ανθήτως κρίνων, και εξανθήσει και υλοχαρίσει, και αγαλιάσετε τα έρημα του Ιορδάνου, και η δόξα του Λιβάνου εδόθη αυτή, και η τιμή του Καρμήλου, και ο λαός μου όψετε την δόξαν Κυρίου, και το ύψος του Θεού. Ισχύσατε, Κύριε, σανημένε, και γόνατα παραλελειμμένα, παρακαλέσατε και είπατε της ολιγοψύγης τη διανία, ισχύσατε και μη φοβήστε, ιδού ο Θεός ημών κρίσιν ανταποδίδωση και ανταποδώσει, αυτός ήξει και σώσει ημάς. Τότε ανοιχτήσονται οφθαλμοί τυφλών και ότα κοφών ακούσονται, τότε αλείται κολός ως έλαφος και τρανιέστε γλώσσα μογγυλάλων, ότι εράγει εν διερήμο είδων και φάραξεν γη διψώσει, και έστε η άνυδρος εισέλη, και εις την διψώσαν γη πηγή ύδατος έστε, εκεί έστε εφροσύνη ορνέων, επαύλης ειρήνων και καλάμι και έλλη, και έστε εκεί οδός καθαρά, και οδός αγία πληθήσετε, ου μη παρέλθει εκεί ακάθαρτος, ουδέ έστε εκεί οδός ακάθαρτος, οι δέρδιες παρμένοι πορεύσονται επ' αυτής, και ου μη πλανηθώσει, και ουκ έστε εκεί λέον ουδέ των πονηρών θηρίων, ου μη αναβεί εις αυτήν, ουδέ μη ευρεθεί εκεί, αλλά πορεύσονται εν αυτοί λυτρωμένοι και συνηγμένοι υπό Κυρίου, και αποστραφίσονται και ύψους ημισιών μετεφροσύνης και αγαλιάσεως και εφροσύνη αιώνιος υπέρ κεφαλής αυτών. Επιγά της κεφαλής αυτών ένεσης και αγαλίαμα και εφροσύνη καταλήψετε αυτούς, απέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός. Προφητείας Ισαΐου το ανάγνωσμα. Θα δε λέγει Κύριος, οι διψώντες πορεύεστε εφίδων και όσοι μη έχετε αργύριον, βαδίσατε αγοράσατε και φάγεστε και πίεστε άνευ αργυρίου και τιμή σύνων και στέαρ, ή να τι τιμάστε αργυρίου εν μου κάρτης και ο μόχθος ημών ου της πλεισμονήν. Ακούσατε μου και φάγεστε αγαθά και εντρυφήσει εν αγαθήσει ψυχή ημών. Προσέχετε τη σωσύνη ημών και επακολουθείτε τες οδείς μου. Εισακούσατε μου και ζήσετε εν αγαθήσει ψυχή ημών και διαθήσουμε ημίν διαθήκην αιώνιον τα όσια Δαβίδ τα πιστά. Ιδού μαρτύριον εν έθνεση έδωκα αυτών, άρχοντα και προστάσοντα εν έθνεση. Ιδού έθνη αούκ είδασίσε, επικαλέσοντέσαι και λαοί ιούκ επίσταντέσαι, και επισέ καταφεύξονται ένεκεν Κυρίου του Θεού σου και του Αγίου Ισραήλ, ότι εδόξασέσαι. Ζητήσατε τον Κύριον και εν το ευρίσκει αυτόν επικαλέσαστε. Η νύκα δαν εγγίζει ημίν, απολυπέτω ασεβείς τας οδούς αυτού και ανηράνομος τας βουλάς αυτού, και επιστράφετε προς Κύριον και λεηθήσεστε και κράξεστε ότι επί πολλή αφήσει τας αμαρτίας ημών. Ουγαρις είναι βουλέ μου, ως παρεμβουλέ ημών, ουδός παρεωδή ημών, εωδή μου λέγει Κύριος. Αλλά ως απέχει ο ουρανός από της γης, ούτω απέχει ο οδός μου από των οδών ημών, και τα διανοήματα ημών από τις διανοίες μου. Ως γαράν κατεβεί ετός, ήχιον εκ ουρανού, και ου μη αποστραφεί, έως αν μεθύσει την γην, και εκγέκει και εκπλαστήσει, και δω σπέρματος σπήροντι, και άρτον εις βρόσιν, ούτως έστε το ρήμα μου, ο εάν εξέλθει εκ του στόματός μου, ου μη αποστραφεί προς με κενών. Έως αν τελεστεί όσα αν θέλησα, και ευωδώσω τα σοδούς μου και τα ενταλματά μου. Εν γάρε φροσύνη εξελεύσεστε και εν χαρά διδαχθήσεστε. Τα γάρονοι και οι βουνοί εξαλούνται, προσδεχόμενοι ημάς εν χαρά, και πάντα τα ξύλα του αγρού επικροτήσει τη σκλάβη. Και αντί της κηβής αναβήσετε κυπάρισος, αντί δε της σκονίζης αναβήσετε μυρσίνη.
και έστε Κυρίω εις όνομα και εις σημείων αιώνιων και ου εκλείψει. Προφητείας Ισαΐου του ανάγνωσμα. Πάρε, λέγει Κύριος, αντλήσατε είδα μετεφροσύνης εκ των πηγών του σωτηρίου και ερίζεν τη ημέρα εκείνη. Υμνείτε τον Κύριον, οάτε το όνομα αυτού, αναγγείλατε εν της έθνησε τα ένδοξα αυτού, υμνήσχεστε ότι υψώδη το όνομα αυτού. Υμνήσατε το όνομα Κυρίου, ότι υψηλά επίησεν, αναγγείλατε ταύτα εν πάση τη γη, αγαλιάστε και φρένεστε οι κατοικούντες Σιών, ότι υψώθη ο Άγιος του Ισραήλ εν μέσω αυτής. Κύριος φωτισμός μου και σωτήρ μου, Κύριος υπερασπιστής της ζωής μου, προς Κορινθίους πρώτης επιστολής Παύλου, το ανάγνωσμα. Αδελφοί, ου θέλω ημάς αγνοήν, ότι οι πατέρες ημών πάντες υπό την εφέλην ήσαν και πάντες δια της θαλάσσης διήλθον και πάντες εις τον Μωυσήν ευαπτίσαντο εν την εφέλη και εν τη θαλάσση. του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Φέρνεις ειρήνης στους επαντούς κόσμου, ευσταδίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών, και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Περ' του Αγίου οίκου του και των μεταπίστεως, ευλαβίας και φόβο Θεού ισιών τον εαυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Περ' του Αρχιεπισκόπου ημών Κοσμά, του Τιμίου Προβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Περ' της πόλεως ταύτης πάσης πόλεως και χώρας και των πιστικών των εναυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Εν ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ελληνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Των παρούντων εσούντων καμνών εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Περ' του Αγίας μείνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και ευχητήση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Περ' του καταφυτίσε τη σύνταση τούτης, την καθαρτική της υπέρουσης τριάδας ενέργεια του Κυρίου δεηθόμεν. Περ' του βοηθήνε αυτής της χάρη της απολυτρώσεως την ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου δεηθόμεν. Περ' του φωτιστήνε ημάς φωτισμόν γνώσεως και ευσεβίας, δια της επιφυτίσεως του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Περ' του γεννηθήνε το είδωρ τούτο αγιασμού δώρων αμαρτημάτων μητηρίων, εισίασιν ψυχής και σώματος, και προς πάσαν ωφέλιαν επιτίδιον του Κυρίου δεηθόμεν. Περ' του γενέστε αυτό είδωρ αλόμενον εις ζωήν αιώνιον του Κυρίου δεηθόμεν. Περ' του αναδειχθήνε αυτό αποτρόπαιον πάσης εκβολής ορατών και ορατών εχθρών του Κυρίου δεηθόμεν. Περ' των αντλούντων και αλλοιωμένων εξ αυτού εις Αγίας Μονίκων του Κυρίου δεηθόμεν. Περ' του γενέστε αυτό εις καθαρισμών ψυχών και σωμάτων, πάση της αραιωμένης πίστη, και μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού του Κυρίου δεηθόμεν. Περ' του καταξιωθήνε ημάς επιστήνε αγιασμού, δια της των υδάτων τούτων επί μεταλήψεως, και οράτο επιφανία του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Περ' του εισακούσε Κύριον των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς του Κυρίου δεηθόμεν. Περ' του ρηστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Την αμοσώσουμε ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, εσύ χάρητη.
Ιωάννου, υπερευλογημένης εν δόξου Δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μορεύσατε σε αυτούς και αλήθους, και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο μονογενής Υιός, πόνες στον κόσμο του Πατρός, ο αληθινός Θεός, η πηγή της ζωής και της αθανασίας, το φως εκ το φωτός, το ελθόν στον κόσμο του φωτίσε αυτόν, κατάβασον εμών τη διάγεια του Αγίου Σου Πνεύματι και πρόσδεσε ημάς μεγαλοσύνη και ευχαριστίανση, προσάγοντες επί της απεώνος θαυμασίας Σου μεγαλοδοκίμαση και την επεσκάτων των αιώνων σωτηρίου Σου οικονομία. Ενεί το ασθενές ημών και φτωχών περιβαλλόμενος φύραμα και της εις δουλείας μέτρη συγκατιών, ότι τον απάντων βασιλεύς έτυχε δουλική χειρή εν το Ιορδάνη βαπτιστήνε κατεδέξου, ή να την των υδάτων φύσιν αγιάσας ο αναμάρτητος, οδοποιήσεις ημίν την ρίδετος τε πνεύματος αναγέννησιν και προς την πρώτην ημάς αποκαταστήσεις ελευθερίαν, που την ως θείο μυστηρίου την ανάμνηση εορτάζοντες, δεόμεθά Σου δέσποτα φιλάνθρωπε, ράνον και εφημάς τους αναξίους δούλους Σου, κατ' την θείαν Σου επαγγελίαν, είδωραν καθάρσεων της ίσες πραχνίες την δωρεάν, εις επί το είδετε τούτο αίτησιν ημών, των αμαρτωλών ευπρόσδεκτων γενέστε θυσία αγαθότητη και θυσία ευλογία Σου δι' αυτού ημίντε και απαντή το πιστό Σου χαριστήνε λαό, εις δόξαν του Αγίου και προς την νητού Σου ονόματος. Πρέπει πάσα δόξα του για προσκύνησης, συν το άρχο Σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο Σου πνεύμα την οικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον. Τριάς υπερούσε υπεράγαθε υπερέθε, παντοδύναμε παντεπίσκοπε αόρατε ακατάληπτε δημιουργία των νοερών ουσιών και των λογικών φύσεων, η έμφυτος αγαθότης, το φως το απρόσιτον, το φωτίζον πάντα άνθρωπον ερχόμενον στον κόσμο, λάμψον καμή το αναξίο δούλου Σου φώτισόν μου της διανοίας τα όματα, όπως ανυμνήσε τολμήσω την άμετρόν Σου ευεργεσίαν, ευπρόσδεκτον γενέστο η παρεμού δέησιν, δια των περιεστώτα λαών, όπως τα πλημελήματά μου μη κολλήσουν συνενθάδη παραγενέστε το Άγιον Σου Πνεύμα, αλλά συγχώρησα μη ακατατρίτως, βοάνση και λέγειν και νυν υπεράγαθεν. Δοξάζομεν σε δέσποτα φιλάνθρωπε παντοκράτου ευρωαιώνιε βασιλεύ, δοξάζομεν σε τον κτίστη και δημιουργών του παντός, δοξάζομεν σε Ιε του Θεού μονογενές, τον απάτορα εκ μητρός και αμήτορα εκ πατρός, εν γάρτη προλαβούση εορτή, νηπιών σε είδομεν, εν δε τη παρούση τέλειών σε ορώμεν, τον εκτελείου τέλειων επιφανέται Θεόν ημών. Σήμερον γάρ ότι σε εορτής ημίν επέστη καιρός και χορός Αγίων εκκλησιάζει ημίν, και άγγελοι με τα ανθρώπους συνεορτάζουσι. Σήμερον η χάρις του Αγίου Πνεύματος εν είδη περιστεράς, της είδαση εφεφύτησε. Σήμερον ο άδειτος ήλιος ανέτειλε και ο κόσμος το φωτί Κυρίου καταβγάζεται. Σήμερον η σελήνη λαμπρές τεσαρτήσει το κόσμο συνεκλαυρύνεται. Σήμερον οι φωτοειδείς αστέρες, τη φεδρότητα της λάμψεως την οικουμένη καλοπίζουση. Σήμερον εν εφέλε η ετών δικαιοσύνης, τη ανθρωπότητη ουρανόθεν δροσίζουση. Σήμερον ο άκριστος υπό του ιδίου πλάσματος βουλή χειροθετείται. Σήμερον ο προφήτης τε πρόδρομος στον δεσπότη προσέρχεται, αλλά τρόμο παρίσταται, ορών Θεού προς ημάς την κατάβαση. Σήμερον τα διοργάνων άματα, ισιάματα μεταποιείται και του Κυρίου παρουσία. Σήμερον ρήθρης μυστικής πάσα η κτήση αρδεύεται. Σήμερον τα των ανθρώπων πτέσματα της είδαση του Ιορδάνου απαλήφονται. Σήμερον ο παράδεισος συνέοπτε της ανθρώπης και ο της δικαιοσύνης ήλιος καταβγάζει εμήν. Σήμερον το πικρό είδωρ το επιμος Μωυσέως το λαό εις γλυκύτητα μεταποιείται και του Κυρίου παρουσία. Σήμερον του παλαιού θρήνου απειλάγημε και ως νέος Ισραήλ διεσώθημε. Σήμερον του σκότους αγιτρώθημε και το φωτί της θεογνωσίας καταβγαζόμεθα. Σήμερον η αρχής του κόσμου καθαίρεται και η επιφανία του Θεού ημών. Σήμερον λαμπαδοφεγγή πάσα η κτήσης άνωθεν. Σήμερον η πλάνη κατήργηται και οδόν ημίν σωτηρίας εργάζεται ή του δεσπότου επέρευσης.
Σήμερον τα άνω της κάτω συνεορτάζει και τα κάτω της άνω συνομιλεί. Σήμερον η ιερά και μεγαλόφωνος των Ορθοδόξων πανήγγελης αγάρεται. Σήμερον ο Δεσπότης προς το βάπτισμα επήγεται ή να αναβιβάσει προς το ύψος του ανθρώπινου. Σήμερον ο Αθηνής το ιδίο ηκέτη υποκλίνεται ή να ημάσει της δουλείας ελευθερώσει. Σήμερον βασιλείαν ουρανών ονισάμεθα της γάρ βασιλείας του Κυρίου καίστε τέλος. Σήμερον γη και θάλασσα του κόσμου χαρά εμερίσατο και ο κόσμος εφροσύνης πεπλήρωται. Είδος αν σε είδατε ο Θεός, είδος αν σε είδατε και εφοβήθησαν. Ο Ιορδάνης εστράφη στα οπίσω, θεασάμενος τον τύρτης θεότητος, σωματικός κατερχόμενον και εισερχόμενον σε αυτόν. Ο Ιορδάνης εστράφη στα οπίσω, θεωρών το πνεύμα το Άγιον εν είδη περιστεράς, κατερχόμενον και περιυπτάμενον σοι. Ο Ιορδάνης εστράφη στα οπίσω, ορών τον αόρατον βαραθέντα, τον κτίστης ερχοθέντα, τον δεσπότην εν δούλου μορφή. Ο Ιορδάνης εστράφη στα οπίσω και τα όρια σκύπησαν, Θεόν εν σαρκή καθορώοντα, και νεφέρε φωνήν έδωκαν, θαυμάζουσε των παραγενόμενων, φως εκωτός Θεόν αληθινών εκ Θεού αληθινού, αυτόν δε των της παρακοής θάνατον, και των της πλάνης κέντρων και των του άδρου σύνδεσμων, εν το Ιορδάνη βυθίσαντα, και βάπτισμα σωτηρίας του κόσμου δωρησάμενου. Όθεν καγώ αμαρτωλός και ανάξιος δούλου σου, τα μεγαλεία των θαυμάτων σου διηγούμενος, συνεχόμενος φόβο εν κατανοίξει η βοώση. Μέγας η Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου, και ο δις λόγος εξαρτιέσαι προς ύμνον των θαυμασίων σου. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Μέγας η Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου, και ο δις λόγος εξαρκέσει προς ύμνον των θαυμασίων σου. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Μέγας η Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου, και ο δις λόγος εξαρκέσει προς ύμνον των θαυμασίων σου. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Σίγα αρβολής εξουκόντων εις το είναι παραπηγών τα σύμπαντα, τόσο κράτες εν έχεις την κτήσιν και τη συμπρονία διοικείς τον κόσμο. Σύ εκ τεσσάρων στοιχείων την κτήσιν συναρμόσας, τέταρση καιρής των κύκοντων εαυτού εστεφάνωσας. Σε τρέμουσιν εν ο ερέ πάσε δυνάμεις, σε ημιήλιο, σε δοξάζει σε λίνη, σε την χάει τα άρθρα, σε υπακούει το φως, σε φρύτου συνάβηση, σε δουλεύουσιν επιγέ, σε εξέτεινας των ουρανών σε δέριν, σε εστερέωσας την υγιήν επί των εδάτων, σε περιετήκησας την θάλασσα ψάμου, σε πρόσωνα προάσταρα ελά εξέχειας, αγγελικέ δυνάμεις σε λειτουργούσιν, ή των αρχαγγέλων χωρίς έπροσκυνούσιν, τα πολιώματα χεροβήμ και τα εξεπέρεγα σεραφείμ, κύκλο ιστάμενο και περιπτάμενο φόβο της αυροσυνθόξης κατακαλύπτεται. Σιγάρ Θεός ο αναπερίλαβος, αναρχώστε και ανέκτηναστος, ήλθες επί της γης μορφήν δούλου λαβών, εν ομοιώματι ανθρώπων γενόμενος. Που γαλέφερες δέσποτα διασπάθα ελέος ο θεάστα υπό του διαβόλου την ενούμενο το γένος των ανθρώπων, αλήλθες και έσουσας ημάς. Ομολογούμεν την χάρη, κηρύττομεν τον έλεγχο, ου κρύπτομεν την ευεργεσία, τας της φύσεως ημών πονάς ελευθέρωσας, παρθενική υγεία σας μήτρα τον τόπο σου, πάσα εκτίσεις ύμνησέ σε επιφανέται. Σίγαρο Θεός ημών επί της γης όφτης και της ανθρώπης συναντεστράφης, σύ και τα Ιορδάνια ερήθρα υγεία σας, που να λώθε καταπέμφθη στο Πανάγιο σου πνεύμα και τα σκεφαλάς των εκείσαι εμφολευόντων σε τρεσλακών. Αυτός ον φιλάνθρωπε βασιλεύ, πάρεσο και νύχια της επιφυτίσεως του Αγίου σου Πνεύματος και αγίασον το είδωρ τούτο. Αμήν. Αυτός ον φιλάνθρωπε βασιλεύ, πάρεσο και νύχια δια της επιφυτίσεως του Αγίου σου Πνεύματος και αγίασον το είδωρ τούτο. Αυτός ον φιλάνθρωπε βασιλεύ, πάρεσο και νύμδια της επιφυτίσεως του Αγίου σου Πνεύματος και αγίασον το είδωρ τούτο. Αμήν. Και δώσ' αυτό την χάρη της απολυτρώσεως στην ευλογία του Ιορδάνου,
Ποιήσον αυτό αυθαρσίας πηγήν, αγιασμού δώρων, αμαρτημάτων λυτήριων, οσημάτων αλεξιτήριων, δαίμων συνολεύθεων, τεσσεναντίες δυνάμες συναπρόσωτων, αγγελικής ισχύως πεπληρωμένων. Είναι πάντες ιεριόμενοι και μεταλαμβάνοντες έχει εν αυτό προς καθαρισμόν ψυχών και σωμάτων, προς ιατρίαν παθών, προς αγιασμόν οίκων, προς πάσαν ωφέλιαν επιτίδιων. Σιγαρή ο Θεός ημών, ο διείδατος και πνεύματος ανακοινήσας την παλαιοθήσαν φύσιν υπό της αμαρτίας. Σύ ο Θεός ημών, ο διείδατος κατακλείστας επί του νόη την αμαρτία. Σύ ο Θεός ημών, ο διαθαλάσσια ελευθερώσας της δουλειάς Φαραώ, δια Μωυσέως το γένος των Ορπλέων. Σύ ο Θεός ημών, ο διερήσας πέτραν ερήμο και ερήησαν ύδατα, και χήμαροι κατακλείστασαν και δεψόν το λαόν σου χωρέσας. Σύ ο Θεός ημών, ο διείδατος και πυρός δια του ηλιού, απαλλάξιμος στο Ισραήλ εκ της πάλης του Βάαλ. Αυτός και νυν δέσποτα αγίασον το είδωρ τούτο, το πνεύμα σου το Αγίο. Αμήν. Αυτός και νυν δέσποτα αγίασον το είδωρ τούτο, το πνεύμα σου το Αγίο. Αμήν. Αυτός και νυν δέσποτα αγίασον το είδωρ τούτο, το πνεύμα σου το Αγίο. Αμήν. Δώσ' πάση, τίστε απτωμένης, τίστε χρεωμένης, τίστε μεταλαμβάνωση των αγιασμών, την ευλογία, την κάθαρση, την υγεία. Και σώσον, Κύριε, τους δούρους σου, τους τεθούς άρχοντας ημών, και φύλαξον αυτούς υπό τις σκέπες σου εν ειρήνη. Υπόταξον υπό των πόδων αυτών πάντα εχθρών και πολέμεων. Χάρη σε αυτής τα προσωτηρίαν αιτήματα και ζωή την αιώνια. Μνήστητε, Κύριε, του Αρχιεπισκόπου ημών Κοσμά, και παντός του Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, και παντός ιερατικού τάγματος και του περιεστώτος λαού, και των διευλόγους αιτίες απολυφθέντων των αδελφών ημών, και ελέησον αυτούς και ημάς κατά το μέγα σου έλεος. Είναι και δια στοιχείων, και δια αγγέλων, και δια ανθρώπων, και δια ορωμένων, και δια οράτων. Δοξάζεται σε το Πανάγιον όνομα. Συ το Πατρί και το Αγίο Πνεύμα την ύν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και το πνεύμα σου. Σε παράσιμον τον Κύριο κρίνομαι. Συ, Κύριε. Λύνον, Κύριε, τόσου και άκουσον ημών εν Ιορδάνη βαπτιστήνε κατά δεξάμενος και αγιάσεις τα ύδατα, και ευλόγησον πάντες ημάς τους δια της λύσεως του εαυτόν αυχένος, σημαίνοντας του τους δουλείες πρόστιμα, και καταξίωσον εμάς επιστρή του αγιασμού σου δια της του είδωτος του μεταλήψεως του κερατισμού, και γενές του ημίν, Κύριε, εις υγείαν ψυχήστε και σώματος. Συγχαρεί ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και εσύ την δόξα και ευχαριστία και προσκύνησεν αναπέμπομαι. Συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύματι, νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
ελθέ θυμάς και αυτού θιακάλυτε την ανθρωπία, πάντοτε γυναικεία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξης Χριστέ ο Θεός, η έλφης ημών, Κύριε δόξης. Ο εν Ιορδάνη υπό Ιωάννου βαπτιστήνε καταδεξάμενος δια την ημών σωτηρίαν, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παδοχράτου και των ονόμων του Μητρός, δυνάμει του Θείου και Σώπιου Σταυρού, προστασίας του Τιμίων Απορανιού δυνάμενος ομάδων, ηγεσίας του Τιμίων δόξου του προδρόμου του Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Παρεθήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεόφωνων Πατερνημών των Αισθήσεων Λαμψάντων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άγιος, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος και Ιαβατικού Πατέρα Ήμωνος, του Αγίου Ενδόξου Ιερομάρτυρος και εις Αποστόλου Κοσμάτου Ετωλού, και πάντα του Εντολία και Κανανία διαραμψά των Αγίων, του Εναγής Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντίνου Πόλεως, του Χρυσοστόμου, την Θεία Μυσταγωγίαν επιτελέσαμε και πάντα των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Χρόνια πολλά ευλογημένα σε όλους, το φως της Θείας Επιφανίας του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και η χάρις του Αγίου Πνεύματος να φωτίζουν όλους μας και όλο τον κόσμο για να πορευτούμε καθώς θέλει ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός, ο τριαδικός μας Θεός. Να κάνω μία ανακοίνωση στην αγάπη σας, θα παρακαλέσω πολύ. Επειδή γνωρίζουμε ότι οι ανάγκες των ανθρώπων είναι πολλές και διάφορες και πολλοί και αρκετές ιδιαίτερα θα λέγαμε. Όλων μας οι ανάγκες είναι δύσκολες και όλων σας και το κατανοούμε. Όμως κάποιων συγκεκριμένων ανθρώπων οι ανάγκες είναι πολύ ιδιαίτερες και δεν έχουν τα προστοζήν. Γι' αυτό το λόγο, επειδή υπήρξε μια λάθος συνεννόηση και δεν βγήκαμε από σπίτι σε σπίτι για τον έργο της αγάπης, θα υπάρχουν κάποια κουπόνια που μπορείτε να πάρετε και στην έξοδο θα υπάρχει ένας δίσκος. Είναι μόνο για αυτό τον λόγο, για το φιλότοχο του ναού, να μπορέσουμε να δώσουμε περισσότερη δυνατότητα αναπαύσεως υλικών αγαθών στους ανθρώπους που δεν μπορούν. Ό,τι μπορεί ο καθένας ας προσφέρει. Χρόνια πολλά ευλογημένα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Ο αγιασμός υπάρχει και στις 3 εξόδους, ήδη τοποθετήσαμε αγίασμα από εδώ και ανοίξει το διάδρομο ελεύθερο, το αντίθετο θα το παίρνετε μαζί με τον αγιασμό στην έξοδο και εδώ θα έχετε τη σειρά να αγιάσετε. Υπάρχει αγιασμός και στην κεντρική πόρτα.
και ευθέως ανεβαίνουν από του ύδατος, είδες σχιζωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα και ύστερα καταβαίνουν επ' αυτόν και φωνή γένετο εκ των ουρανών, Συ ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Ειρήνης του Κυρίου δεηθόμεν, και της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν.